Πολύ καλησπέρα σας Gaming Directors, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα unboxing στο οποίο θα σας παρουσιάσουμε αυτό το τρομερό πληκτρολόγιο που είναι της Razer φυσικά, Black Widow Tournament Edition, το χρώμα, εδώ πέρα βλέπουμε και με χρωματάκι έτσι έξαλλο το χρώμα. Λοιπόν, αυτό το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο θα σας το δώσουμε σε διαγωνισμό που θα γίνει στο κανάλι και για να λάβετε μέρος θα πρέπει να πατήσετε ένα like στο συγκεκριμένο βίντεο κάτω εδώ πέρα, ένα subscribe στο κανάλι φυσικά, ένα share στο Facebook ή γενικότερα σε ό,τι social media χρησιμοποιείτε, είτε είναι Twitter είτε είναι Facebook, είναι δικιά σας επιλογή. Και επίσης θέλω να μας στηρίξετε στα social media, Facebook, Instagram, Twitter και Twitch. Επειδή μάλλον θα κάνουμε ένα live το οποίο θα είναι αρκετά καλό, με παρέα θα δούμε horror. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε στο unboxing και κάτι τελευταίο που ξέχασα, να γράψετε ένα comment κάτω στα σχόλια ώστε να λάβετε μέρος στο διαγωνισμό. Τα λέμε στο unboxing. Προχωράμε στο unboxing του πληκτρολογίου μας. Βλέπουμε εδώ πέρα τον τίτλο του κουτιού, Black Widow Tournament Edition Chroma. Πολύ ωραία. Βλέπουμε ένα πολύ όμορφο έτσι design με αρκετά χρωματάκια αλλά και όμορφη γραμματοσυρά εδώ πέρα από τη Razer. Εδώ βλέπουμε το θετικό που έχει το πληκτρολόγιο, το mechanic δηλαδή. Βλέπουμε εδώ πέρα τη δομή του πληκτρολογίου, εδώ πέρα ακριβώς, του κουμπιού συγγνώμη. Προχωράμε τώρα στο εσωτερικό. Βλέπουμε εδώ πέρα στο εσωτερικό, με το που το ανοίγουμε το κουτί, εδώ βλέπουμε τα site, τα οποία μπορούμε να υποσχεθούμε τη Razer. Τα γνωστά συγχαρητήρια από τη Razer, τις ευχαριστίες, αλλά και την υπογραφή. Βλέπουμε μόλις ότι το πληκτρολόγιο βρίσκεται μέσα σε ένα πολύ ασφαλή τσαντάκι αποθήκευσης, με το λογότυπο της Razer, στο κέντρο. Το οποίο μας βοηθάει, όποιος ασχολείται με tournament και γενικότερα με το gaming, βοηθάει πάρα πολύ, είναι εύχριστο. Πολύ ωραία. Προχωράμε τώρα στο εσωτερικό. Βλέπουμε εδώ πέρα το καλώδιο, ένα αρκετά μακρύ καλώδιο με επιχρυσωμένες άκρες. Και στα δύο σημεία, και εδώ, αλλά και εδώ. Αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι το ότι δεν υπάρχει τσαντάκι στην απλή έκδοση, δηλαδή σε αυτά που δεν γράφουν tournament, στο δικό μου δηλαδή. Και επίσης παρατηρούμε εδώ πέρα ένα πολύ έτσι μικρό σχετικά με το χρώμα το απλό πληκτρολόγιο. Δεν έχει κουμπιά από αυτή τη μεριά, αλλά και από εδώ τα πρόσθετα κουμπιά της Razer, τα οποία βοηθούσαν σε αρκετές χρήσεις. Βλέπουμε εδώ πέρα. Και ένα άλλο θετικό, είναι πάρα πολύ ελαφρύ σε σχέση, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις πάρα πολύ εύκολα. Βλέπουμε εδώ πέρα το πλαϊνό είναι αρκετά λεπτό πληκτρολόγιο. Βλέπουμε εδώ πέρα το λογότυπο της Razer, το οποίο μπορούμε να το κάνουμε ό,τι χρώμα θέλουμε. Βλέπουμε εδώ. Στο πλάγιο μέρος δεν έχει τα USB, τα οποία έχει το απλό. Επίσης εδώ πέρα βλέπουμε τη συνδεσιμότητα. Τα μηχανικά κουμπιά δίνουν άλλη αίσθηση στον τρόπο του gaming, αλλά και γενικότερα στον τρόπο που γράφουμε, με έναν φανταστικό ήχο. Τα αφήνουμε εδώ πέρα.
Και τέλος, μέσα στη συσκευασία περιέχεται και το φακελάκι από τη Razer. Εδώ πέρα, με το λογότυπο ξανά της εταιρείας. Εδώ. Και από πίσω το γνωστό σλόγγαν For Gamers by Gamers. Και από κάτω έχει το site της εταιρείας, στα οποία μπορείτε να επισκεφτείτε και να βρείτε αρκετά χρήσιμα apps, τα οποία μπορεί να βοηθήσουν το πληκτρολόγιό σας για καλύτερη χρήση. Στο εσωτερικό βλέπουμε τα δύο αυτοκολλητάκια, τα οποία είναι σε χρώμα στυλ. Εδώ πέρα όσο τα γυρνάμε αλλάζει και χρώματα. Βλέπουμε εδώ. Προχωράμε στο γνωστό manual. Το βιβλιαράκι τα οποία βοηθάει στην καλύτερη χρήση του πληκτρολογίου. Και τέλος βλέπουμε ένα επιπλέον χαρτάκι, στο οποίο έχει τις τελικές ευχαριστίες από το δημιουργό αλλά και από το team της Razer. Αυτά για σήμερα. Στο τέλος θέλω να τονίσω είναι το ότι το Tournament Edition το προτείνω ανεπιφύλακτα σε όσους ασχολούνται με τουρνουά και αυτά. Εμένα δεν με βολεύει επειδή δεν έχω ασχοληθεί ακόμα με το τουρνουά. Η θήκη είναι πάρα πολύ βολική αλλά και ελαφριά και σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Τα λέμε, βασικά στη συνέχεια θα δείτε πλάνα από το πληκτρολόγιο σε χρήση, σε ανοιχτό δηλαδή, με φωτισμό αλλά και διάφορα προφίλ. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.